Μάθημα 1. Ποδήλατο προς πώληση. Δείτε αυτήν την ενδιαφέρουσα ειδοποίηση στον πίνακα. Λέει ότι υπάρχει ένα ποδήλατο προς πώληση. Είναι ένα ανδρικό ποδήλατο 10 ταχυτήτων εδώ. Η διαφήμιση αναφέρει ότι είναι σε άριστη κατάσταση. Η τιμή είναι μόνο $100 σήμερα. Αυτή είναι μια πολύ καλή προσφορά για ένα ποδήλατο. Χρειάζομαι ένα νέο τρόπο να πηγαίνω στη δουλειά. Θα πρέπει να καλέσετε τον ιδιοκτήτη του ποδηλάτου. Θα γράψω τώρα τον αριθμό τηλεφώνου. Μπορείτε να ζητήσετε να το δείτε σήμερα το απόγευμα. Ελπίζω να είναι ακόμα διαθέσιμο προς αγορά. Η ποδηλασία είναι πολύ καλή για την υγεία. Είναι επίσης καλύτερο για το περιβάλλον, Άννα. Μπορείτε να εξοικονομήσετε πολλά χρήματα στα καύσιμα. Θα πάω στη τράπεζα να πάρω μετρητά. Θα έρθω μαζί σου να ελέγξουμε το ποδήλατο. Η γνώμη σας για την ποιότητα θα είναι χρήσιμη. Ξέρω πολλά για τα γρανάζια και τα φρένα των ποδηλάτων. Θα τηλεφωνήσω στον πολιτή αμέσως τώρα. Μάθημα 2. Αθλητικά προβλήματα. Ανησυχώ για το μέλλον του επαγγελματικού αθλητισμού σήμερα. Γιατί πιστεύεις ότι η κατάσταση είναι τόσο άσχημη? Η απόδοση έχει γίνει ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο αθλητισμός. Πολλοί αθλητές βρίσκονται υπό μεγάλη πίεση για να κερδίσουν. Μερικές φορές κάνουν επιλογές που δεν είναι και πολύ ειλικρινείς. Το δίκαιο παιχνίδι είναι το πιο σημαντικό κομμάτι κάθε παιχνιδιού. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι κάθε αγώνας είναι πολύ δίκαιος και καθαρός. Οι διεθνείς οργανισμοί εργάζονται σκληρά για την επίλυση αυτού του προβλήματος. Η νέα τεχνολογία βοηθά στον εντοπισμό οποιοδήποτε παραβιάζει τους κανόνες. Αλλά και το πνεύμα του αθλήματος πρέπει να προστατεύεται. Συμφωνώ ότι οι αθλητές θα πρέπει να αποτελούν καλά πρότυπα για τα παιδιά. Η νίκη δεν είναι το παν αν δεν ακολουθείς τους κανόνες. Πρέπει να προωθήσουμε τις αξίες της ειλικρίνειας και της σκληρής δουλειάς. Το κοινό θέλει να δει έναν πραγματικό και δίκαιο ανταγωνισμό. Θα γράψω ένα άρθρο για αυτό το θέμα για τις ειδήσεις. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό σχετικά με το ζήτημα. Πρέπει να κάνουμε μια σοβαρή συζήτηση για τους κανόνες. Εύχομαι το μέλλον του αθλητισμού να παραμείνει πολύ λαμπρό και καθαρό. Θα κάνω το καθήκον μου να υποστηρίζω πάντα το fair play. Μάθημα 3. Κάρτα αποχαιρετισμού. Πρέπει να κάνουμε αυτή την κάρτα πραγματικά ξεχωριστή. Θα μπορούσαμε επίσης να προσθέσουμε μερικά εμπνευσμένα διάσημα αποφθέγματα. Θέλω να συμπεριλάβω ευχές από όλους. Μπορούμε να ζητήσουμε από τα μέλη της ομάδας να υπογράψουν. Κάθε άτομο μπορεί να γράψει ένα πολύ σύντομο μήνυμα. Θα είναι μια πολύ όμορφη ανάμνηση για αυτόν. Να προσθέσουμε και φωτογραφία της ομάδας. Ναι, η φωτογραφία από το καλοκαιρινό πάρτι είναι τέλεια. Θα εκτυπώσω την κάρτα σε χαρτί υψηλής ποιότητας. Θα αγοράσω ένα μικρό δωράκι για να το συνοδεύσει. Θα εκπλαγεί πολύ από την καλοσύνη μας. Ήταν ένας πολύ καλός συνάδελφος για εμάς. Θα μας λείψει η βοήθειά του στο γραφείο. Αλλά είμαστε χαρούμενοι για το νέο του ταξίδι. Θα οργανώσω εγώ τη συλλογή για το δώρο. Θα ολοκληρώσω το σχέδιο της κάρτας. Ας συναντηθούμε στις 5 για να τα τελειώσουμε όλα. Θα φέρω τα πολύχρωμα στυλό για τις υπογραφές.
Θα σας δω στην αίθουσα συνεδριάσεων. Μάθημα 4. Άνετος χώρος. Προσπαθώ να αποφασίσω πώς θα ανακαινήσω το καινούριο μου διαμέρισμα. Πώς σου αρέσει να διακοσμείς το χώρο σου, Τζον? Προτιμώ ένα άνετο και μινιμαλιστικό στυλ για τα δωματιά μου. Μου αρέσουν πολλά χρώματα και πολλά μαλακά μαξιλάρια παντού. Θέλω το σπίτι μου να είναι πολύ οργανωμένο και πολύ καθαρό. Ένα μινιμαλιστικό σπίτι μπορεί μερικές φορές να φαίνεται λίγο κρύο. Θα προσθέσω ένα ζεστό ξύλινο τραπέζι στο κέντρο του δωματίου. Αυτό θα κάνει το χώρο να φαίνεται πολύ πιο άνετος και άνετος. Θέλω επίσης ένα μεγάλο παράθυρο για να μπαίνει ο λαμπερός ήλιος. Τα φυτά είναι ένας ακόμη πολύ καλός τρόπος για να δώσετε σε ένα δωμάτιο μια αίσθηση ζωντάνιας. Θα αγοράσω 2 μικρά πράσινα φυτά για το λευκό μου ράφι. Θα πρέπει επίσης να επιλέξετε ένα μαλακό χαλί για το ξύλινο πάτωμα. Προτιμώ ένα απλό γκρι χαλί χωρίς περίπλοκα σχέδια. Θα σε βοηθήσω να διαλέξεις τα καλύτερα έπιπλα αυτό το Σαββατοκύριακο. Άννα, έχεις πολύ καλό μάτι για το σχέδιο και το στυλ. Μου αρέσει να κάνω ένα σπίτι να φαίνεται όμορφο και πολύ άνετο. Θα αγοράσω την απλή καρέκλα που είδα νωρίτερα σήμερα. Θα ταιριάξει τέλεια με το μινιμαλιστικό σας θέμα. Είμαι έτοιμη να ξεκινήσω το έργο διακόσμησης του σπιτιού μου τώρα. Μάθημα 5. Προκλήσεις ταξιδιού. Επιτέλους φτάσαμε στο σταθμό μετά από μια πολύ κουραστική μέρα. Έπρεπε να επιδείξουμε τα διαβατήριά μας πριν μπούμε σε ορισμένα μέρη. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον κομμάτι του ταξιδιού σε μια νέα γη. Αντιμετωπίσατε κάποια δυσκολία κατά τη διάρκεια του συνοριακού ελέγχου σήμερα? Έπρεπε να εξηγήσω γιατί κουβαλούσα τόσες πολλές φωτογραφικές μηχανές. Πιθανότατα νόμιζαν ότι ήσουν επαγγελματίας φωτογράφος για κάποιο περιοδικό. Τους είπα ότι μου αρέσει πολύ να βγάζω πολλές φωτογραφίες. Έψαξαν την τσάντα μου επειδή είχα μέσα μερικά τοπικά φρούτα. Δεν επιτρέπεται να φέρετε φρέσκα φρούτα πέρα από τα σύνορα. Πήρα το μάθημά μου και θα είμαι πιο προσεκτικός στη συνέχεια. Οι φύλακες ήταν πολύ ευγενικοί και πολύ επαγγελματίες απέναντί μας. Είναι σημαντικό να τηρούνται οι νόμοι κάθε χώρας. Χαίρομαι που επιτέλους είμαστε ελεύθεροι να εξερευνήσουμε την πόλη. Θα πρέπει να βρούμε σύντομα ένα μέρος να μείνουμε για τη νύχτα. Υπάρχει ένα μικρό ξενοδοχείο κοντά στο λιμάνι που φαίνεται ωραίο. Ας πάμε με τα πόδια μέχρι εκεί να δούμε αν έχουν δωμάτιο. Πεινάω πολύ και θέλω και λίγο τοπικό δείπνο. Τα ταξίδια είναι πάντα γεμάτα με πολλές μικρές και μεγάλες περιπέτειες. Θα κουβαλήσω τις βαριές τσάντες στο ξενοδοχείο για εμάς. Μάθημα 6. Ανθρωποποιημένος τρόπος. Πολλοί άνθρωποι νιώθουν χαμένοι σε αυτόν τον μεγάλο και πολύ άσχολο κόσμο. Πρέπει να βρεις τον δικό σου χώρο μέσα στο δωμάτιο. Τότε πρέπει να αγωνιστείς για τον εξανθρωπισμένο τρόπο ζωής σου. Είναι σημαντικό να παραμένετε πιστοί στις δικές σας αξίες. Θα πρέπει να δούμε την ιστορία με μια πιο ιστορικοποιημένη ματιά. Μια εκοσμικευμένη άποψη μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα τη σύγχρονη κοινωνία. Πιστεύετε ότι η τέχνη μπορεί να μας βοηθήσει να βρούμε το σκοπό μας? Η τέχνη αντανακλά τον αγώνα της ανθρώπινης ψυχής, Τζον. Θέλω να ζήσω μια ζωή που έχει νόημα. Έχετε τη δύναμη να αλλάξετε το δικό σας περιβάλλον. Δεν πρέπει να ακολουθούμε το πλήθος χωρίς να σκεφτόμαστε πρώτα.
Η ατομική ελευθερία είναι ένα πολύτιμο δώρο για τον καθένα. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο προσεκτικός στις πράξεις μου. Αυτός είναι ένας πολύ ευγενής στόχος για οποιονδήποτε. Η ιστορία μας δείχνει ότι η αλλαγή είναι πάντα εφικτή. Άννα. Πρέπει να είμαστε εμείς που θα ξεκινήσουμε αυτή την αλλαγή. Θα ξεκινήσω υποστηρίζοντας τους τοπικούς καλλιτέχνες και δημιουργούς. Αυτό είναι ένα πολύ πρακτικό και ευγενικό πρώτο βήμα. Νιώθω πολύ πιο παρακινημένος μετά την εκτενή συζήτησή μας. Μάθημα 7. Πρωινές βόλτες. Νιώθω πολύ ξύπνιος και έτοιμος για δουλειά σήμερα. Ποιο είναι ένα μέρος που σας δίνει ενέργεια όταν περπατάτε? Βρίσκω το βοτανικό κήπο πολύ δυναμωτικό το πρωί. Ο καθαρός αέρας και τα πράσινα φυτά είναι πολύ ευχάριστα. Μου αρέσει επίσης να περπατάω κατά μήκος της ήσυχης όχθης του ποταμού. Ο ήχος του νερού είναι πολύ γαλήνιος για μένα. Περπατάς κάθε πρωί πριν έρθεις εδώ? Περπατάω για 20 λεπτά για να αδειάσω το μυαλό μου. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε μια παραγωγική μέρα. Το περπάτημα με βοηθά να προγραμματίζω τις απογευματινές μου εργασίες. Θα έπρεπε να έρθω μαζί σου για μια βόλτα αύριο το πρωί. Συνήθως συναντώ την αδερφή μου κοντά στην Παλιά Βρύση. Το Συντριβάνι είναι ένα πολύ όμορφο ορόσημο στην πόλη. Μπορούμε να περπατήσουμε μαζί και να συζητήσουμε το νέο μας έργο. Θα φοράω τα άνετα παπούτσια για τρέξιμο για το περπάτημα. Η άσκηση είναι πολύ καλή για τη σωματική σου υγεία, Τζον. Συμφωνώ ότι μια πρωινή βόλτα σου αλλάζει τη διάθεση. Θα σε δω στο Συντριβάνι στις 7. Ανυπομονώ για την πρωινή μας προπόνηση, Άννα. Μάθημα 8. Κατανομή εργασιών. Έχουμε πολλά πράγματα να τελειώσουμε πριν από το Σαββατοκύριακο. Θα πρέπει να συζητήσουμε την κατανομή των ευθυνών τώρα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Ας αναθέσουμε τις εργασίες. Θα πρέπει να κατανέμουμε τις εργασίες με βάση τα ατομικά μας δυνατά σημεία. Είμαι πολύ καλός στην προσεκτική διαχείριση του προϋπολογισμού. Θα είμαι υπεύθυνος για το μάρκετινγκ και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ποιος θα μιλήσει με τους τοπικούς πολιτές φαγητού και ποτού? Νομίζω ότι η Σάρα είναι το καταλληλότερο άτομο για αυτή τη δουλειά. Θα στείλω ένα email σε όλους τους εθελοντές απόψε. Παρακαλούμε βεβαιωθείτε ότι γνωρίζουν τις ακριβείς ώρες άφιξής τους. Πρέπει να βρούμε μια μεγάλη σκηνή για το πάρκο. Θα τηλεφωνήσω στην εταιρεία ενοικίασης αύριο το πρωί, Τζον. Ο συντονισμός είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη φιλανθρωπική εκδήλωση. Θα ενημερώσω το χρονοδιάγραμμα του έργου στον κοινόχρηστο δίσκο μας. Χαίρομαι που συνεργαζόμαστε σε αυτό. Είμαστε μια πολύ αποτελεσματική και πολύ αφοσιωμένη ομάδα. Ας συναντηθούμε ξανά την Πέμπτη για να ελέγξουμε την πρόοδο. Θα φέρω την τελική λίστα καλεσμένων σε εκείνη τη συνάντηση. Είμαι βέβαιος ότι η εκδήλωση θα είναι σπουδαία. Μάθημα 9. Αισιοδοξία για το μέλλον. Οι άνθρωποι σε αυτή την παλιά φωτογραφία φαίνονται πολύ χαρούμενοι. Η Ευρώπη ήταν πολύ αισιόδοξη για το μέλλον τότε. Η σύγχρονη τεχνολογία βελτίωσε τη ζωή πολλών ανθρώπων. Ο ηλεκτρισμός και τα αυτοκίνητα ήταν πολύ καινούρια και πολύ συναρπαστικά. Η πολιτική ελευθερία αναπτυσσόταν επίσης σε πολλά διαφορετικά έθνη. Πίστευαν ότι η επιστήμη μπορούσε να λύσει κάθε ανθρώπινο πρόβλημα. Είναι ενδιαφέρον να βλέπουμε τα όνειρα και τις ελπίδες τους.
Ωστόσο, η ιστορία δείχνει ότι οι δύσκολες στιγμές θα έρθουν σύντομα. Πρέπει να εκτιμήσουμε την ηρεμία που έχουμε σήμερα, Άννα. Μάθημα 9. Αισιοδοξία για το μέλλον. Οι άνθρωποι σε αυτή την παλιά φωτογραφία φαίνονται πολύ χαρούμενοι. Η Ευρώπη ήταν πολύ αισιόδοξη για το μέλλον τότε. Η σύγχρονη τεχνολογία βελτίωσε τη ζωή πολλών ανθρώπων. Ο ηλεκτρισμός και τα αυτοκίνητα ήταν πολύ καινούρια και πολύ συναρπαστικά. Η πολιτική ελευθερία αναπτυσσόταν επίσης σε πολλά διαφορετικά έθνη. Πίστευαν ότι η επιστήμη μπορούσε να λύσει κάθε ανθρώπινο πρόβλημα. Είναι ενδιαφέρον να βλέπουμε τα όνειρα και τις ελπίδες τους. Ωστόσο, η ιστορία δείχνει ότι οι δύσκολες στιγμές θα έρθουν σύντομα. Πρέπει να εκτιμήσουμε την ηρεμία που έχουμε σήμερα, Άννα. Μάθημα 10. Τελική φωτογραφία. Η θέα από αυτή την κορυφή είναι απολύτως μαγευτική. Χαίρομαι πολύ που είχαμε την ευκαιρία να το δούμε. Ο αέρας είναι τόσο φρέσκος και ο ουρανός καθαρός. Ήταν μια πολύ δύσκολη ανάβαση, αλλά άξιζε τον κόπο. Ας βγάλουμε μια τελευταία φωτογραφία πριν κατεβούμε. Θα πρέπει να σταθούμε κοντά στην άκρη του μεγάλου βράχου. Παρακαλώ κρατήστε την κάμερα σταθερή για να μην είναι θολή. Θέλω να θυμάμαι αυτή την όμορφη στιγμή για πάντα, Τζον. Θα δημοσιεύσω τη φωτογραφία στο ταξιδιωτικό μου blog αργότερα. Οι φίλοι μας θα ζηλέψουν πολύ αυτό το καταπληκτικό ταξίδι. Θα πρέπει να αρχίσουμε να περπατάμε πίσω πριν νυχτώσει. Έχω λίγο νερό και μερικές μπάρες ενέργειας στην τσάντα μου. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε τα σνακ σας μαζί μου σήμερα. Είναι σημαντικό να παραμένετε ενυδατωμένοι κατά τη διάρκεια μιας μεγάλης πεζοπορίας. Νιώθω τα πόδια μου λίγο βαριά από τη μεγάλη ανάβαση. Θα έχουμε ένα νόστιμο δείπνο όταν επιστρέψουμε. Ονειρεύομαι ένα μεγάλο πιάτο με ζεστά ζυμαρικά. Θα σας οδηγήσω στο στενό ορεινό μονοπάτι. Είμαι ακριβώς πίσω σου και έτοιμος να φύγω. Μάθημα 11. Χρήση hashtag. Η τελευταία μου ταξιδιωτική ανάρτηση δεν είχε πολλές προβολές. Θα πρέπει να χρησιμοποιείτε hashtags για να προσεγγίσετε περισσότερους ανθρώπους. Δεν είμαι σίγουρος για ποιες λέξεις πρέπει να χρησιμοποιήσω. Απολύτως χρησιμοποίησα ετικέτες που σχετίζονται με ταξίδια στην τελευταία μου φωτογραφία. Σας βοήθησε να βρείτε νέους ακολούθους στη σελίδα σας. Ναι, πολλοί άνθρωποι από διαφορετικές χώρες είδαν την ανάρτησή μου. Θα προσθέσω μερικές ετικέτες σχετικά με τη φύση και τα βουνά. Θα πρέπει επίσης να επισημάνετε με ετικέτα τη συγκεκριμένη τοποθεσία της φωτογραφίας. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να έρθετε σε επαφή με τους ντόπιους. Οι ετικέτες με τάσεις μπορούν να κάνουν το περιεχόμενό σας πολύ πιο δημοφιλές. Θέλω να μοιραστώ τις φωτογραφίες μου με ένα ευρύ κοινό. Η συνεπής δημοσίευση είναι επίσης πολύ σημαντική για την ανάπτυξή σας. Θα προσπαθώ να δημοσιεύω μια νέα φωτογραφία κάθε μέρα. Φροντίστε να γράψετε μια σύντομη και ενδιαφέρουσα λεζάντα. Θα κάνω μια ερώτηση για να επικοινωνήσω με τους ακολουθούς μου. Αυτός είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να ξεκινήσετε μια διαδικτυακή συζήτηση. Μαθαίνω πολλά για τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης από εσάς. Είναι ένα πολύ ισχυρό εργαλείο για τη σύγχρονη επικοινωνία, Τζον. Θα ενημερώσω το προφίλ μου με τις νέες ετικέτες. Μάθημα 12. Παιδικό παιχνίδι. Τα παιδιά σας μεγαλώνουν πολύ γρήγορα αυτές τις μέρες. Τα άλλα μωρά μου έχουν μεγαλώσει περισσότερο και τώρα πάνε σχολείο.
Απολαμβάνουν τα μαθήματά τους και τους νέους τους φίλους. Ναι, είναι πολύ ενθουσιασμένοι που μαθαίνουν κάθε μέρα. Λατρεύω το παιδικό τους παιχνίδι και το χαρούμενο γέλιο τους. Φέρνει τόση ενέργεια και χαρά στο σπίτι μας. Το σπίτι πρέπει να είναι πολύ ήσυχο όταν λείπουν. Χρησιμοποιώ αυτή την ώρα ηρεμίας για να τελειώσω τη δουλειά του γραφείου μου. Έχουν κάποια αγαπημένα παιχνίδια ή κάποια ιδιαίτερα χόμπι. Λατρεύουν να παίζουν με τα πολύχρωμα δομικά του στοιχεία. Το παιχνίδι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ανάπτυξης ενός παιδιού. Συμφωνώ ότι τους βοηθά να αναπτύξουν τη φαντασία τους. Θα πρέπει να τα πάμε στο ζωολογικό κήπο το επόμενο Σαββατοκύριακο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Λατρεύουν να βλέπουν τα ζώα. Θα φέρω μερικά υγιεινά σνακ για όλη την οικογένεια. Σας ευχαριστώ που είστε τόσο ευγενικός και στοχαστικός φίλος. Απολαμβάνω να περνάω χρόνο με την υπέροχη οικογένειά σου, Άννα. Πάντα ρωτούν πότε έρχεται επίσκεψη ο θείος Γιάννης. Θα τους δω στο πάρτι αυτό το Σάββατο. Μάθημα 13. Πόλεμος της Ανεξαρτησίας. Αυτός ο πίνακας απεικονίζει μια πολύ σημαντική στιγμή στην ιστορία. Ο πόλεμος για την ελευθερία ξεκίνησε πριν από πολλά χρόνια. Ο πατέρας του Τζον κατατάχθηκε στο στρατό του Τζορτζ Ουάσιγκτον για να πολεμήσει. Ήθελε να αγωνιστεί για την αμερικανική ανεξαρτησία και ελευθερία. Ήταν μια πολύ επικίνδυνη περίοδος για όλους τους στρατιώτες. Πολλοί γενναίοι άνθρωποι θυσίασαν τη ζωή τους για την πατρίδα τους. Ο Τζορτζ Ουάσιγκτον ήταν ένας πολύ δυνατός και σοφός ηγέτης. Οδήγησε τους άντρες του μέσα από πολύ κρύους και δύσκολους χειμώνες. Ο στρατός δεν είχε πολλά τρόφιμα ή ζεστά ρούχα. Αλλά είχαν μια πολύ ισχυρή θέληση για ελευθερία. Αυτή η ιστορία καθορίζει το πνεύμα του έθνους σήμερα. Πρέπει να σεβόμαστε τους ανθρώπους που αγωνίστηκαν για τα δικαιώματά μας. Διαβάζω ένα βιβλίο για τις διάσημες μάχες. Η μάχη του Yorktown ήταν η τελική μεγάλη νίκη. Είναι εκπληκτικό το πως ένας μικρός στρατός νίκησε ένα βασίλειο. Η ενότητα και το θάρρος είναι πολύ ισχυρές δυνάμεις στην ιστορία. Θέλω να επισκεφτώ το πεδίο της μάχης στη Βιρτζίνια μια μέρα. Θα έρθω μαζί σας για να μάθω περισσότερα για την ιστορία. Ας συνεχίσουμε στο επόμενο μέρος του μουσείου. Μάθημα 14. Επαρχία Αλμπέρτα. Ο Καναδάς έχει πολλά όμορφα μέρη για να επισκεφτεί κανείς το καλοκαίρι. Η Αλμπέρτα είναι η επαρχία όπου η επίπεδη πεδιάδα συναντά τα βουνά. Τα ψηλά όμορφα βραχώδη όρη είναι πολύ διάσημα εκεί. Θέλω να δω τα γαλάζια νερά της λίμνης Λουίς. Μπορούμε να κάνουμε πεζοπορία και να δούμε μερικές άγριες αρκούδες γκρίζλι. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και να παραμένουμε στα μονοπάτια. Η πόλη του Κάλγαρι είναι επίσης ένα πολύ ενδιαφέρον μέρος. Κάθε χρόνο διοργανώνουν ένα μεγάλο φεστιβάλ που ονομάζεται Stampede. Θα ήθελα να μάθω για την τοπική δυτική κουλτούρα. Μπορούμε να νοικιάσουμε ένα αυτοκίνητο και να οδηγήσουμε μέσα από τα πάρκα. Το τοπίο υποτίθεται ότι είναι από τα καλύτερα. Θα πάρω μαζί μου το ζεστό μου μπουφάν για τον αέρα του βουνού. Ακόμα και το καλοκαίρι οι νύχτες μπορεί να είναι πολύ κρύες εκεί. Θα κλείσω την πτήση μας για το Έντμοντον την επόμενη εβδομάδα, Τζον. Το Έντμοντον διαθέτει ένα από τα μεγαλύτερα εμπορικά κέντρα στον κόσμο. Μπορούμε να περάσουμε μια ολόκληρη μέρα εξερευνώντας τα μαγαζιά εκεί. Προτιμώ να περνάω περισσότερο χρόνο στη υπέροχη φύση.
Θα ισορροπήσουμε το χρόνο μας ανάμεσα στην πόλη και τη φύση. Ακούγεται σαν το τέλειο σχέδιο για το ταξίδι μας. Μάθημα 15. Τσίπς πατάτας. Δεν ήξερα ότι τα πατατάκια ήταν λάθος. Ένας πελάτης παραπονέθηκε ότι οι τηγανιτές πατάτες του ήταν πολύ χοντρές. Ο σεφ George Crabbe απάντησε κόβοντας τις πατάτες σε λεπτές φέτες σε χαρτί κουζίνας. Έπειτα άρχισε να τα τηγανίζει σε πολύ καυτό λάδι. Ο πελάτης πραγματικά λάτρεψε τις λεπτές και τραγανές πατάτες. Έγιναν ένα πολύ δημοφιλές σνακ σε όλο τον κόσμο. Είναι αστείο πως μια καταγγελία δημιούργησε κάτι τόσο διάσημο. Τώρα υπάρχουν εκατοντάδες διαφορετικές γεύσεις chips. Μου αρέσουν τα απλά με λίγο αλάτι. Προτιμώ τα πικάντικα με γεύση τσίλι και λάιμ. Μπορούμε να δούμε τις μηχανές να τα κατασκευάζουν αυτή τη στιγμή, Άννα. Οι πατάτες πλένονται και κόβονται σε φέτες πολύ γρήγορα από ρομπότ. Μυρίζουν πολύ νόστιμα καθώς βγαίνουν από το λάδι. Πείνασα πολύ αφού παρακολούθησα αυτή τη μακρά διαδικασία. Μπορούμε να αγοράσουμε μια φρέσκια τσάντα στο κατάστημα του εργοστασίου. Ας πάρουμε μια μεγάλη τσάντα για να τη μοιραστούμε με όλους. Θα πληρώσω εγώ για τα σνακ αυτή τη φορά, Άννα. Σας ευχαριστώ για την απόλαυση κατά τη διάρκεια αυτής της ενδιαφέρουσας περιήγησης. Θα θυμάμαι πάντα την ιστορία του George Crabbe. Μάθημα 16. Παραμένοντας ασφαλής. Το να ταξιδεύεις μόνος σου μπορεί να είναι μια πολύ συναρπαστική περιπέτεια, Άννα. Έχω λίγο άγχος που βρίσκομαι σε μια πόλη. Για να είστε ασφαλείς, απλώς να προσέχετε τα υπάρχοντά σας. Θα βάλω το πορτοφόλι και το τηλέφωνό μου σε μια μπροστινή τσέπη. Και να προσέχεις πάντα τους ανθρώπους γύρω σου, Άννα. Θα αποφεύγω να περπατάω μόνος μου σε σκοτεινούς και άδειους δρόμους. Θα πρέπει επίσης να κρατάτε ένα αντίγραφο των σημαντικών εγγράφων σας. Έχω μια φωτογραφία του διαβατηρίου μου στο τηλέφωνό μου. Αυτό είναι κάτι πολύ έξυπνο και πρακτικό. Θα σε πάρω τηλέφωνο όταν φτάσω στο ξενοδοχείο μου. Παρακαλούμε μείνετε σε περιοχές με πολύ κόσμο και φώτα. Θα χρησιμοποιήσω έναν χάρτη για να βρω τον δρόμο μου με ασφάλεια. Μην διστάσετε να ζητήσετε βοήθεια από την αστυνομία. Είμαι σίγουρος ότι θα περάσω πολύ καλά. Εμπιστευτείτε τα συναισθήματά σας αν ένα μέρος δεν σας φαίνεται σωστό. Θα είμαι πολύ προσεκτικός και πολύ παρατηρητικός κάθε μέρα. Σου εύχομαι ένα πολύ ασφαλές και πολύ χαρούμενο ταξίδι. Σας ευχαριστώ για τις χρήσιμες συμβουλές σας και το ενδιαφέρον σας. Θα περιμένω το μήνυμά σου αργότερα απόψε, Άννα. Μάθημα 17. Να είσαι ευγενικός, ουι. Η δουλειά ήταν πολύ κουραστική και απαιτητική τελευταία. Πρέπει να θυμάστε να φροντίζετε τον εαυτό σας. Τι είναι ένα μικρό πράγμα που κάνεις? Προσπαθώ να είμαι πιο ευγενικός με τον εαυτό μου καθημερινά. Πώς το εφαρμόζεις αυτό στη ζωή σου? Κάνω ένα μακρύ μπάνιο και διαβάζω βιβλία. Συνήθως ξεχνάω να σταματήσω και να αναπνεύσω αργά. Δεν πρέπει να είσαι τόσο αυστηρός με τον εαυτό σου. Θα προσπαθήσω να συγχωρήσω τα δικά μου λάθη. Αυτός είναι ένας πολύ υγιής τρόπος σκέψης. Θα πιω λίγο τσάι από βότανα απόψε ανταυτού. Θα σας βοηθήσει να χαλαρώσετε και να κοιμηθείτε καλύτερα. Πρέπει επίσης να περνάω λιγότερο χρόνο στο διαδίκτυο. Η τεχνολογία μπορεί μερικές φορές να μας κάνει να νιώθουμε πολύ αγχωμένοι.
Θα πάω μια βόλτα στη φύση. Η φύση είναι ένας πολύ καλός θεραπευτής για το άγχος. Σε ευχαριστώ για την υπέροχη συμβουλή σήμερα, Άννα. Όλοι χρειαζόμαστε λίγη καλοσύνη μερικές φορές, Τζον. Νιώθω πολύ πιο ήρεμος μετά τη συζήτησή μας. Μάθημα 18. Αυστραλιανή ενδοχώρα. Η Αυστραλία είναι μια πολύ μεγάλη και πολύ ποικιλόμορφη χώρα, Άννα. Το εσωτερικό της Αυστραλίας είναι εξαιρετικά ξηρό και πολύ ζεστό. Οι απομακρυσμένες περιοχές της Αυστραλίας είναι γνωστές ως Outback. Θέλω να δω τον διάσημο κόκκινο βράχο που ονομάζεται Ουλουρού. Είναι ένας πολύ ιερός τόπος για τους ηθαγενείς. Θα χρειαστούμε ένα πολύ δυνατό αυτοκίνητο για να ταξιδέψουμε εκεί. Δεν υπάρχουν πολλές πόλεις ή βενζινάδικα στο κέντρο. Πρέπει να έχουμε μαζί μας άφθονο νερό και κάποια επιπλέον καύσιμα. Τα αστέρια τη νύχτα πρέπει να είναι πολύ φωτεινά και καθαρά. Θέλω να δω τα καγκουρό και τις άγριες καμήλες. Είναι εκπληκτικό το γεγονός ότι οι καμήλες ζουν στην Αυστραλιανή έρημο. Μεταφέρθηκαν εκεί πριν από πολύ καιρό για μεταφορά. Η ενδοχώρα είναι ένα μέρος μεγάλης ομορφιάς και σιωπής. Θα έπρεπε να κλείσουμε μια ξενάγηση για την ασφάλεια μας, Τζον. Αυτό είναι ένα πολύ σοφό σχέδιο για ένα τόσο μακρινό ταξίδι. Θα ελέγξω τον καιρό για το μήνα Οκτώβριο. Αυτή είναι η καλύτερη εποχή για να επισκεφθείτε πριν από τη ζέστη. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω την καρδιά της Αυστραλίας. Θα αρχίσω να φτιάχνω μια λίστα με πράγματα που θα φέρω. Μάθημα 19. Εκδρομή στην παραλία. Χρειάζομαι πραγματικά ένα διάλειμμα από την πολυάσχολη δουλειά του γραφείου μου. Που σκοπεύεις να πας στο επόμενο ταξίδι σου? Θέλω να επισκεφτώ τις όμορφες παραλίες της Νοτιοανατολικής Ασίας. Η Ταϊλάνδη έχει μερικές από τις πιο εκπληκτικές παραλίες με λευκή άμμο. Θα ήθελα να κάνω κολύμβηση με αναπνευστήρα στην καταγάλανη θάλασσα. Μπορείτε να δείτε πολλά πολύχρωμα ψάρια και όμορφους κοραλιογενείς υφάλους. Είναι πολύ ακριβό να ταξιδέψεις εκεί το χειμώνα. Είναι φθηνότερο αν κάνετε κράτηση ξενοδοχείου και πτήσεων νωρίς. Θα ψάξω για ένα ήσυχο θέρετρο μακριά από τα πλήθη. Προτιμώ ένα μέρος με πολλά τοπικά εστιατόρια και καταστήματα. Μπορούμε να απολαύσουμε φρέσκα θαλασσινά κάθε βράδυ, Άννα. Και μπορούμε να παρακολουθήσουμε το ηλιοβασίλεμα πάνω από το ζεστό ωκεανό. Θα αγοράσω μερικά καινούρια μαγιό και λίγο αντιλιακό. Μην ξεχάσετε να φέρετε ένα καλό βιβλίο για να διαβάσετε. Θα περάσω τις μέρες μου χαλαρώνοντας κάτω από έναν φοίνικα. Ακούγονται σαν ονειρεμένες διακοπές και για τους δυο μας. Ίσως θα έπρεπε να έρθεις μαζί μου σε αυτό το τροπικό ταξίδι. Θα ήθελα πολύ να πάω αν έχω μια εβδομάδα άδεια. Θα ελέγξω τις τιμές των πτήσεων για εμάς τώρα. Μάθημα 20. Ρουτίνα γυμναστηρίου. Φαίνεσαι σαν να γυμνάζεσαι πολύ τακτικά τελευταία. Σίγουρα πηγαίνω γυμναστήριο 3 φορές την εβδομάδα. Έχω επίσης αρχίσει να κάνω γιόγκα κάθε πρωί στο σπίτι. Η γιόγκα είναι εξαιρετική για την ευληγησία και την ψυχική σας ηρεμία. Νιώθω πολύ πιο δυνατός από τότε που άρχισα να σηκώνω μεγάλα βάρη. Είναι σημαντικό να παραμένουμε δραστήριοι καθώς μεγαλώνουμε, Τζον. Προτιμάς να τρέχεις στο διάδρομο ή σε εξωτερικό χώρο? Μου αρέσει να τρέχω στο πάρκο όταν ο καιρός είναι καλός.
Ο καθαρός αέρας κάνει την άσκηση πολύ πιο ευχάριστη για μένα. Προσπαθώ επίσης να τρώω πιο ισορροπημένα και υγιεινά. Τρώω περισσότερα λαχανικά και πολύ λιγότερη ζάχαρη τώρα, Άννα. Αυτό θα σας δώσει πολύ περισσότερη ενέργεια κατά τη διάρκεια της μεγάλης ημέρας. Θα πρέπει να δοκιμάσουμε το νέο μάθημα υψηλής έντασης την Τρίτη. Άκουσα ότι είναι πολύ δύσκολο, αλλά πολύ αποτελεσματικό για τη φυσική κατάσταση. Μπορούμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να ολοκληρώσουμε ολόκληρο το μάθημα. Είναι πάντα καλύτερο να έχεις έναν σύντροφο στην προπόνηση σαν εσένα. Θα σε συναντήσω εδώ στις 6 το βράδυ της Τρίτης. Θα φέρω επίσης το μπουκάλι μου με το νερό και το στρώμα γιόγκα μου. Είμαι έτοιμος για να δουλέψω σκληρά και να παραμείνω υγιής γη. Μάθημα 21. Ουδέτερος σχεδιασμός. Χρειαζόμαστε μια βαλίτσα πολύ ανθεκτική και πολύ ελαφριά. Έχετε σκεφτεί το χρώμα και το σχέδιο που θέλετε? Ναι, θέλω κάτι ουδέτερο όπως μαύρο σκούρο γκρι. Ένα ουδέτερο χρώμα φαίνεται πιο επαγγελματικό για ένα επαγγελματικό ταξίδι. Επίσης, δεν φαίνεται βρωμιά από το δάπεδο του αεροδρομίου. Αυτό το μαύρο έχει 4 ρόδες που κινούνται πολύ εύκολα. Μου αρέσει το σκληρό κέλυφος επειδή προστατεύει το εσωτερικό του φορητού υπολογιστή μου. Βεβαιωθείτε ότι έχει το σωστό μέγεθος για την καμπίνα του αεροπλάνου. Θα ελέγξω τις μετρήσεις στην ετικέτα τώρα. Διαθέτει επίσης ενσωματωμένη κλειδαριά για επιπλέον ασφάλεια. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό για τα διεθνή ταξίδια, Άννα. Είναι η τιμή εντός του προϋπολογισμού του τμήματός μας για αυτόν τον μήνα. Είναι λίγο ακριβό αλλά η ποιότητα είναι υψηλή. Μια καλή βαλίτσα θα διαρκέσει για πολλά χρόνια ταξιδιού. Θα το πάω στο ταμείο και θα πληρώσω τώρα. Θα ψάξω για μια ετικέτα που να ταιριάζει με το όνομά σου, Τζον. Σας ευχαριστώ που με βοηθήσατε να επιλέξω την καλύτερη επιλογή σήμερα. Χαίρομαι που βρήκες ένα σχέδιο που σου αρέσει. Είμαι έτοιμος να ετοιμάσω τα πράγματά μου για το επόμενο ταξίδι. Μάθημα 22. Λαϊκές αγορές. Οι διακοπές μας ήταν μία από τις καλύτερες εμπειρίες της ζωής μου. Ποιο μέρος του ταξιδιού σου άρεσε περισσότερο, Γιάννη? Μου άρεσαν πολύ ζωντανές υπαίθριες αγορές και η δοκιμή του φαγητού. Τα τοπικά χρώματα και μυρωδιές ήταν πολύ συναρπαστικά για μένα. Απόλαυσα να μιλάω με τους φιλικούς ανθρώπους στους πάγκους. Η δοκιμή των εξωτικών φρούτων ήταν ένα πολύ μεγάλο γεγονός για μένα. Οι αγορές ήταν πολύ γεμάτες και γεμάτες με πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Αγόρασα ένα όμορφο χειροποίητο μεταξωτό μαντίλι στην αγορά. Βρήκα ένα πολύ μοναδικό ξύλινο άγαλμα για το γραφείο μου. Θα έπρεπε να είχαμε μείνει περισσότερο για να εξερευνήσουμε τις άλλες πόλεις. Συμφωνώ ότι μια εβδομάδα δεν ήταν αρκετή για να τα δω όλα. Πρέπει να ξαναπάμε του χρόνου για να δούμε τα βουνά. Θα εξοικονομήσω κάποια χρήματα για ένα μεγαλύτερο ταξίδι την επόμενη φορά. Είναι σημαντικό να γνωρίσουμε διαφορετικές κουλτούρες και νέες παραδόσεις. Νιώθω άλλος άνθρωπος αφού βλέπω πως ζουν οι άλλοι. Το ταξίδι πραγματικά ανοίγει το μυαλό σου σε ολόκληρο τον κόσμο. Θα αρχίσω να κοιτάζω φωτογραφίες από το ταξίδι μας απόψε. Παρακαλώ στείλτε μου αυτά από το πικάντικο street food. Θα σου στείλω ολόκληρο το άλμπουμ στο email σου, Άννα. Μάθημα 23. Η ακεραιότητα του ανθρώπου. Αυτό το κεφάλαιο σχετικά με τη συνάντηση με το Θεό είναι πολύ βαθύ και σοβαρό. Στην ιστορία,
Ένας άνθρωπος μαθαίνει όλες τις προηγούμενες αποτυχίες του. Του αποδεικνύεται επίσης η έλλειψη ακεραιότητας στη ζωή του. Του δίνεται όμως και η ευκαιρία να αλλάξει τον τρόπο που λειτουργεί. Ακεραιότητα είναι να κάνεις το σωστό όταν κανείς δεν σε κοιτάζει. Είναι μια πολύ δύσκολη ιδιότητα να τη διατηρείς καθημερινά. Το βιβλίο υπονοεί ότι όλοι έχουμε ελαττώματα στο χαρακτήρα μας. Αλλά μπορούμε πάντα να προσπαθούμε να είμαστε καλύτεροι και πιο ειλικρινείς. Πιστεύεις ότι οι άνθρωποι μπορούν πραγματικά να αλλάξουν την ουσία της φύσης τους, Άννα? Πιστεύω ότι όλοι έχουν δυνατότητες για μεγάλη ανάπτυξη. Ο άντρας στο βιβλίο ένιωσε πολλές ενοχές στην αρχή. Αλλά τελικά βρήκε γαλήνη και μια αίσθηση συγχώρεσης. Είναι ένα πολύ ελπιδοφόρο μήνυμα για όποιον έχει αποτύχει. Πρέπει πάντα να προσπαθούμε να ζούμε με καθαρή συνείδηση. Θα σκεφτώ πιο προσεκτικά τις δικές μου πράξεις τώρα. Αυτό είναι το πρώτο βήμα προς μια πιο ουσιαστική ζωή, Τζον. Χαίρομαι που επιλέξαμε να διαβάσουμε αυτό το βιβλίο μαζί, Άννα. Προσφέρει πολλά θέματα για μια πολύ καλή συζήτηση. Θα τελειώσω τις τελευταίες σελίδες πριν πάω σπίτι. Μάθημα 24. Ταξίδι μετεπιστροφής. Βρήκα μια πολύ καλή πτήση για το ταξίδι μας στο Λονδίνο. Να κάνω κράτηση εισιτηρίου απλής μετάβασης ή μετεπιστροφής. Συνήθως είναι φθηνότερο να κάνετε κράτηση για ένα ταξίδι μετεπιστροφής μαζί. Με αυτόν τον τρόπο, έχουμε πλέον επιβεβαιωμένη και την πτήση επιστροφής μας. Θέλεις να φύγεις Παρασκευή πρωί ή Παρασκευή βράδυ? Αν φύγουμε το πρωί, έχουμε περισσότερο χρόνο εκεί. Αλλά έχω μια πολύ σημαντική συνάντηση μέχρι τις 2 η ώρα. Τότε θα πρέπει να πάρουμε τη βραδινή πτήση στις 7 η ώρα. Θα ελέγξω αν έχουν μείνει θέσεις για εμάς. Παρακαλώ επιλέξτε μια θέση στο παράθυρο για μένα, αν είναι δυνατόν. Προτιμώ τη θέση στο διάδρομο για να μπορώ να κινούμαι εύκολα. Θα φτάσουμε στην πόλη πολύ αργά το βράδυ, Τζον. Θα κλείσω ταξί για να μας πάει με ασφάλεια στο ξενοδοχείο μας. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που θα ξαναδώ τα αξιοθέατα στο Λονδίνο. Μπορούμε να επισκεφτούμε το Βρετανικό Μουσείο το Σάββατο το πρωί, Άννα. Και μπορούμε να πάμε σε μια θεατρική παράσταση το βράδυ. Θα ολοκληρώσω την κράτηση και θα εκτυπώσω τα εισιτήρια τώρα. Σας ευχαριστούμε που οργανώσατε τα πάντα για το σύντομο διάλειμμά μας. Χαίρομαι που το κάνω για ένα τόσο διασκεδαστικό ταξίδι. Μάθημα 25. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Είμαι πολύ χαρούμενος που η εργάσιμη εβδομάδα επιτέλους τελείωσε. Είμαι επίσης καλά που απλώς χαλαρώνω μετά από μια κουραστική μέρα σήμερα. Έχετε κάποια ειδικά σχέδια για το ερχόμενο Σαββατοκύριακο? Θα πάω να επισκεφτώ τους γονείς μου στην εξοχή. Ακούγεται σαν ένας πολύ ήρεμος και ωραίος τρόπος για να ξεκουραστείτε. Η μητέρα μου θα μαγειρέψει ένα μεγάλο παραδοσιακό δείπνο. Λατρεύω τον καθαρό αέρα και την ησυχία του μικρού χωριού. Τι γίνεται με εσένα και τα σχέδια σου για το Σαββατοκύριακο αυτή τη φορά, Τζον? Θα βάψω τους τοίχους στο υπνοδωμάτιο των επισκεπτών μου. Αυτό ακούγεται σαν πολύ και σκληρή δουλειά για ένα Σάββατο. Θέλω να το τελειώσω πριν φτάσει η αδερφή μου την επόμενη εβδομάδα. Θα πρέπει να ζητήσεις από έναν φίλο να σε βοηθήσει με τη ζωγραφική. Θα κάνω το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς μόνος μου αύριο το πρωί. Παρακαλώ, φροντίστε να κάνετε μερικά διαλύματα και να πιείτε νερό. Θα πάω σινεμά την Κυριακή να χαλαρώσω λίγο.
Ελπίζω να απολαύσει την ταινία και το πολυάσχολο Σαββατοκύριακό σου, Τζον. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι ένα ασφαλές ταξίδι πίσω στο σπίτι. Θα σε δω στο γραφείο τη Δευτέρα το πρωί λοιπόν. Θα έχω πολλές φωτογραφίες από το νέο μου δωμάτιο να δείξω.